πραγματικά. Αυτά είναι αυτά που λέγαμε πριν στο πόσο Εισελωμένους εντοκράτησης και στους τραπίνες εργασία προσπαρισμών και ευλόγησον αυτών και τα έργα αυτών, κήρυξον αυτούς αν επηρεάστους. Παντός κακού επιδαψιλεύων αυτών και της εντάφτας εργαζομένη δώσε ειρήνη, αγάπη, ομόνια και δικαιοσύνη. Άρα και τους ζούλους του τούτους, πλούσια τα ελέη σου και κατεύθυνα τα διηγήματα αυτών εις πανέργων αγαθών. Ότι Θεός ηλέους εκτιμών και μηνανθρωπίας υπάρεις και συμπλόξε να πέμπαμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκαστης ευσεβέση κατά βαρβάρων μπορούμενος και τόσον φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκαστης ευσεβέση κατέ βαρβάρων μπορούμενος και τόσον φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκαστης ευσεβέση κατά βαρβάρων μπορούμενος και τόσον φυλάκων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Να και οι άνθρωποι να πάνε καλά και έχουμε όλα να πάνε καλά και για τον δήμαρχό μας, τον δευτό μας τα καλύτερα και τον ευχαριστούμε για ό,τι κάνει για την πόλη μας και για την εναρία μας ιδιαίτερως. Γιατί? Ποια είναι η εναρία σας, καλέ? Και τον αντιπεριφερειάρχη, συμπαρέστε με, ρε Δήμνης. Είναι αντιπεριφερειάρχη, συμπαρέστε με, είμαι εδώ. Να με συγχωρέσετε. Να είσαι καλά και ευλογημένη. Κύριε Δήμαρχε, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητοί φίλοι υποψήφοι βουλευτές, να αναφερθώ στον Δημήτρη το Βενιέρη, στην Τάνια την Γιουμουρτζίδου, στον Βασίλη τον Ανδρεάδη από τη Νέα Δημοκρατία και στον Γιώργο τον Κομνηνό από την Ελληνική Λύση, τους οποίους ευχαριστούμε θερμά που βρίσκονται εδώ. Σας καλωσορίζουμε στις εργασίες της 34ης έκθεσης Κρήτη Μεγάλη Συνάντηση Τοπικά Προϊόντα και Γεύσης Ελλάδος. Αυτή η έκθεση ξεκίνησε πριν πολλά χρόνια. Τότε βρισκόμαστε με την αγαπητή αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Μαρία Τηλιονή, μαζί στο Περιφερειακό Συμβούλιο ως μια προσπάθεια προκειμένου να προωθήσουμε τα κριτικά τοπικά προϊόντα. Σήμερα, μετά από 10 χρόνια και 34 δράσεις, έχουμε την χαρά και την τιμή στη συντροφιά μας να έχουν ενταχθεί επαγγελματίες παραγωγή και από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Η καταφυγή στα τοπικά προϊόντα μπορεί να υπάρξει, να αποτελέσει ανάσχεση στις συναλλαγές, να καταναλώνουμε τα δικά μας τα τοπικά προϊόντα, τα οποία είναι υψηλότερης διατροφικής αξίας. Παράλληλα όμως αυτή η έκθεση αποτελεί ένα κάλεσμα
σε όλους τους φίλους της Κρήτης ένα διαρκές κάλεσμα τουριστικού ενδιαφέροντος. Καλούμε μέσα από όλες τις διοργανώσεις τους φίλους της Κρήτης, τους επισκέπτες των εκθέσεών μας, να επισκεφτούν την Κρήτη. Είτε το επόμενο καλοκαίρι, είτε το χειμώνα, όποτε και αν κάποιος την επισκεφτεί, είμαι πολύ σίγουρος ότι θα απολαύσει μοναδικές στιγμές ξεγνωσιάς, χαλάρωσης, αλλά θα γευτεί και πολύ ιδιαίτερες γεύσεις. Θα μπορεί να, αν έχει ιδιαίτερα χόμπι, αυτά να τα αξιοποιήσει, όπως επίσης έχει πολύ ωραίες διαδρομές για τρέξιμο, για κολύμπι. Πανουσιολογιότατε, κύριε Δήμαρχε, αγαπητές κυρίες και αγαπητοί κύριοι, καταρχάς θέλω να μεταφέρω το χαιρετισμό του Περιφερειάρχη μας, του κυρίου Αρναουτάκη και του Περιφερειακού Συμβουλίου. Να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μας τον Πρόεδρο και τον Διευθύνοντα Σύμβουλο εδώ της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης που μας φιλοξενούν. Θα δώσουμε το λόγο στον αγαπητό φίλο τον Δήμαρχο, τον οποίο καλωσορίζουμε. Ευχόμαστε, Δήμαρχε, θα μου επιτραπεί καλή επιτυχία στις εκλογές που έρχονται. Γιατί η Θεσσαλονίκη, όπως είπε η κυρία Λεωνία, έχει αλλάξει προς το καλύτερο και νομίζω ότι αυτό το κατανοούν όλοι, ότι πρέπει να συνεχιστεί αυτό το έργο. Σας ευχαριστώ θερμά. Με την Εκτάρια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πανασυλλογιότατε, αγαπημένη μου Μαρία, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, συνάδελφοι στην περιφέρεια Κρήτης. Άμα δεν μπορείς να πας στην Κρήτη, έρχεται η Κρήτη σε σένα και αυτό ακριβώς συμβαίνει σήμερα και φέτος. Έχουμε τη χαρά με τις προσπάθειες του Νεκτάριου, των συνεργατών του, της περιφέρειας Κρήτης, να έχουμε εδώ στο χώρο της Διεθνούς Έκθεσης αυτό το φεστιβάλ, αυτή τη γιορτή των κρητικών προϊόντων, της κρητικής παράδοσης, που είναι ουσιαστικό κομμάτι της μεσογειακής διατροφής, ακριβώς αυτό που παγκόσμια θεωρείται πλέον ότι είναι η βάση της διατροφής, ένας από τους πιο ουσιαστικούς λόγους για τη μακροζωία. Αυτό που οι πρόγονοί μας, οι κρητικοί, οι Μακεδόνοι χρησιμοποιούσαν πάντα, το βλέπουμε εδώ πέρα στην καλύτερη του δυνατή παρουσία, το λάδι, το μέλι, το τυρί, όλα αυτά τα προϊόντα, την τζικουδιά, η οποία είναι μέρος της καθημερινής διατροφής. Εδώ στη Θεσσαλονίκη αυτά τα 3 χρόνια, και ευχαριστώ για τα καλά λόγια γιατί κάναμε καλή δουλειά, εκείνο το οποίο δουλέψαμε πάρα πολύ ήταν το κομμάτι της γαστρονομίας. Και επειδή δεν είχαμε ευκαιρία να αναφερθώ στο δέσιμο που υπάρχει μεταξύ Θεσσαλονικιών και Κρήτης, το λέω για άλλη μια φορά, να δεν υπήρχε ο Ελευθέριος Βενιζέλος, στη Θεσσαλονίκη δεν θα ήταν Ελλάδα. Και αυτό το θυμάμαι κάθε φορά που βλέπω κάποιο κρητικό. Οι Θεσσαλονικοί, οι Μακεδόνες, ευγνωμονούμε τον Ελευθέριο Βενιζέλο και τους κρητικούς και γι' αυτό είμαστε αδέρφια. Λοιπόν, πάντα επιτυχίες. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης, η πόλη είναι κοντά σε αυτές τις προσπάθειες. Καλές δουλειές, χαμόγελα, πολλές και ωραίες μαντινάδες και μια καλή τσιπουδιά μόλις τελειώσουμε το χρόνο. Σας καλωσορίζουμε και σας δίνουμε ευθύς αμέσως. Σεβαστέ Πατέρα, κυρίες και κύριοι, χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί ένα κομμάτι της Κρήτης αυτές τις μέρες ζει εδώ στην πρωτεύουσα της Μακεδονίας. Αλλά δεν είναι τυχαίο, γιατί πραγματικά η Μακεδονία χρωστάει ευγνωμοσύνη στην Κρήτη, γιατί στα δύσκολα χρόνια του μακεδονικού αγώνα πολλοί Κρήτες οπλαρχηγοί ήρθαν εδώ, πολέμησαν, αγωνίστηκαν και χάσανε τη ζωή τους για τη λευτεριά της Μακεδονίας. Ειλικρινά δεν ξεχνάω ποτέ όταν πρωτοπάτησα το πόδι μου παιδί σχεδόν στην Κρήτη και με ρωτούσαν, μωρέ κοπέλη από πού είσαι, και τους έλεγα από τη Θεσσαλονίκη, από τη Μακεδονία, τη χαρά των ανθρώπων που αισθάνονταν όταν μου λέγανε είσαι από πάνω ρε, δικός μας είσαι, και μ' αγκάλιαζαν, γιατί έτσι είναι οι δεσμοί των Μακεδόνων με τους κρητικούς. Και δεν είναι τυχαίο ότι εδώ έχουμε όχι μόνο ρίζες, πολύ καλές ρίζες από τους κρητικούς. Θεσσαλονίκη όχι μόνο σας αγκαλιάζει, ερχόμουν τώρα εδώ και μας κερνούσαν λίγο γραβιέρα, λίγο ρακί, έλα ρε σύντεκλε, έλα ρε κουμπάρε, πάρε κάτι. Λέω πόσο αισθάνεσαι όμορφα αυτή τη σχέση, αυτούς τους δεσμούς. Να είστε καλά,
να είμαστε γεροί και αυτή η σχέση να γίνεται όλο ένα και πιο στέρια και πιο στενή. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα Σεβαστέ Πατέρα, καλησπέρα σε όλους σας. Με κάλυψαν λίγο πολύ οι προσωπικοαλίσαντες. Εγώ ήθελα να συγχαρώ για την άψογη διοργάνωση Φίλε Νεκτάρια, θα πω, μετά από τόσα πολλά χρόνια. Η μεγάλη συνάντηση Κρήτης και Θεσσαλονίκης έχει γίνει πλέον θεσμός στην πόλη μας. Άλλωστε, είναι αγαστή η σχέση, όπως είπανε και οι προηγούμενοι, η σχέση Θεσσαλονίκης και Κρήτη. Εγώ ήθελα να πω ότι να σας ευχαριστήσω μέσα από την ψυχή μου που δεν αφήσατε, γιατί όλου τέτοιου είδους εκδηλώσεις σημαίνει πολιτισμός, που δεν αφήσατε τόσα χρόνια στο πέρασμα του χρόνου να χαθούν τα ήθη και τα έθιμα αυτού του τόπου μας, και όχι μόνο δεν τα αφήσατε, αγαπητέ Νεκτάρια, τα μεταλαμπαδεύσατε και στους νέους ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές αυτού του φεστιβάλ, 34ου. Έχω παρακολουθήσει και προηγούμενα και πραγματικά είναι εκπληκτικά όσον αφορά την οργάνωσή τους. Για τους δεσμούς μεταξύ Κρήτης και Μακεδονίας αναφέρθηκαν οι προηγούμενοι. Εγώ ένα έχω όμως να πω κάτι διαφορετικό. Ως Πόντιος Βρακοφόρος στην καταγωγή, έχω ιδιαίτερους δεσμούς με τους κρητικούς βρακοφόρους και νομίζω ότι τα τραγούδια μας είναι πάρα πολύ κοντά και τα ακούσματά μας. Συγχαρητήρια σε όλους. Καλή διάρκεια και καλό φεστιβάλ. Ευχαριστώ πολύ. Με τον Νεκτάριο γνωριστήκαμε πριν από 10 χρόνια περίπου. Όταν το γνωριστήκαμε, μου ζήτησε, επειδή διεύθυνα ραδιοφωνικό σταθμό, να κάνουμε κάτι για να έχουμε μια γέφυρα επικοινωνίας με την Κρήτη. Από την πρώτη στιγμή το κάναμε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Και γιατί όλοι όσοι έχουμε βρεθεί στην Κρήτη την λατρεύουμε, αλλά και γιατί οι Κρήτες επίσης μας λατρεύουν. Εμένα το δέντρο το γενεολογικό μου, δεν το είχα ποτέ στο Νεκτάριο, έχει ένα μεγάλο παρακλάδι στο Ηράκλειο, στο Αρκαλοχώρι. Όταν έχει... Αλήθεια, δεν το έχουμε συζητήσει. Όταν είχαν έρθει οι πρόγονοί μου, μπράβο, είχαν έρθει από τη Μικρά Ασία με το επώνυμο Βελής. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με τον τόπο που επέλεξαν να εγκατασταθούν στην Ελλάδα, άλλαξαν το επώνυμό τους και στην Κρήτη είχαν το όνομα Βελόγλου. Είχα πάντα την απορία, τελειώνουν σε Άκης, αλλά αυτοί λέγονται Βελόγλου και είναι από μια πολύ ωραία περιοχή, η οποία βγάζει και πολύ ωραία κρασιά από τις Αρχάνες. Το λέω σωστά? Αρχάνες. Στον τόπο που ζω, εδώ στη Θεσσαλονίκη, έχουμε κάτι λεβένταρους κρητικούς, τους οποίους έχω γνωρίσει, είχαν έρθει στο γραφείο μου να με συναντήσουν και από την πρώτη στιγμή δέθηκα πάρα πολύ μαζί τους. Συγχαρητήρια Νεκτάρια σε σένα, συγχαρητήρια σε όλους σας, υπέροχο να κρατάμε τις παραδόσεις ζωντανές και θα ήθελα να πω κάτι το οποίο η κυρία Λιανή που είναι, θα σας θυμίσω κάπου. Ήσασταν, ρώτησα τώρα μόλις στο Νεκτάριο, άμα είστε κριτικιά, δεν είστε, είστε παντρεμένοι στην Κρήτη. Είναι, ωραία, είστε, ακούστε, 35 χρόνια δημοσιογραφώ. Θέλω να σας συγχαρώ και από εδώ, γιατί ήσασταν η μοναδική θεσμική παράγων η οποία έβαλε τάξη στην παράνομη διαφήμιση στην περιφερειακή Θεσσαλονίκη. Μας πίεσε, ήταν αποφασισμένη να βάλει τάξη, με την ευκαιρία το λέω, και δεν μάσησε όπως κάποιοι άλλοι έχουν μασίσει. Γλωσσολογιώτε, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι πολιτευτές εδώ, οι συναγωνιστές για το μέλλον της Ελλάδος. 34η έκθεση, Κρήτη Μεγάλη Συνάντηση, μια έκθεση που πραγματικά σε όλους εμάς έχει να δείξει πολλά. Έχει να δείξει πόσο ο πρωτογενής τομέας γίνεται προϊόν και φτάνει στα χέρια μας και ίσα ίσα σε μια πάρα πολύ καλή ποιότητα. Εγώ θέλω να ευχηθώ, και θα είμαι και σύντομος, γιατί σίγουρα πλατιάσαμε όλοι, να έχει επιτυχία και να συνεχίσει αυτή η κριτική έκθεση, να το πω. Να μην γίνεται μόνο εδώ και στη Λάρισα, αν δεν κάνω λάθος, να γίνει σε όλη την Ελλάδα, ώστε όλο και περισσότερο κόσμο να γνωρίζει τα κριτικά προϊόντα και γιατί όχι να τα αγοράζουν. Όπως και θέλω να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Κρητικό το Σύλλογο που είναι εδώ για να χορέψει, οι οποίοι πριν από 3 ή 4 χρόνια κάνανε ένα μνημείο Κρητών Μακεδονομάχων. Και έχω τη χαρά να είμαι και εγώ χορηγός εδώ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Σας μεταφέρω τις εγκάρδιες ευχές του Περιφερειάρχη του Απόστολου Τζιμπόστα. Σας καλωσορίζουμε στη Θεσσαλονίκη. Και βέβαια είναι γνωστό ότι τόσο η Κρήτη όσο και η Κεντρική Μακεδονία είναι ο πυλώνας
ανάπτυξης του πρωτογενού τομέα. Να δώσω το λόγο στη Νίκη την Τούλα. Η Νίκη η Τούλα είναι... Έλα Νίκη! Έλα. Λοιπόν, να πω μόνο μια σύντομη αναδρομή. Η Νίκη Τούλα είναι κριτικιά που ζει όμως εδώ. Από την πρώτη στιγμή που ήρθαν εδώ ανέλαβε το πρόγραμμα των πολιτιστικών εκδηλώσεων. Στο πρόσωπό της να ευχαριστήσω όλα τα πολιτιστικά σωματεία, 71 πολιτιστικά σωματεία, αγαπητέ Δήμαρχε, θα περάσουν όλες αυτές τις ημέρες. Αυτή είναι μια προσπάθεια διαρκής. Βρισκόμαστε κοντά στους ανθρώπους του πολιτισμού και η Νίκη τον υπηρετεί με τον καλύτερο τρόπο. Αγαπητή Νίκη, έχεις το λόγο και μετά να... Καλησπέρα και από μένα, καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε όλοι, εύχομαι από καρδιάς πρώτα υγεία στους υποψήφιους, τους ήδη εκλεγμένους που ξεκινήσανε και υποψήφιους να κάνουν τέτοιο αγώνα, να έχετε υγεία, δύναμη. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους παραγωγούς, εκτός βέβαια από τις γεύσεις και τα προϊόντα του τόπου μας, με πρωταρχικό στοιχείο την Κρήτη, να πούμε ότι έχουμε 75 πολιτιστικά σωματεία. Από την ώρα που ξεκινήσαμε έχουν προσθεθεί άλλα 4 πολιτιστικά σωματεία. Ναι, ξεκινάμε σήμερα, να ξέρετε βέβαια ότι... δεν θα τα πω γιατί καθυστερούμε το φορευτικό, αλλά θα αναγκάσουμε τον κόσμο να έρχεται καθημερινά να τα παρακολουθεί από κοντά. Μαζί μας σήμερα θα μας παρουσιάσουν κριτικούς χορούς ο Σύλλογος Κριτών και Φίλων Ωραιοκάστρο Ερωτόκριτος. Όμως μια κοπέλα, μια κριτικοπούλα και ένα κριτικό να έρθουν από εδώ και να καλέσω τον δήμαρχο της πόλης. Από εδώ, αυτό αν μπορούμε λιγάκι. Παραδίδουμε το τιμημένο κριτικό μακέρι στο δήμαρχο και στο γενικό μας, έτσι πάτε μακέρι στην κυρία Λιονίκη και για σένα αδέσαμε και